Και επίησεν ο Θεός των άνθρωπον. Κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν. Άρσεν και θήλη επίησεν αυτούς. Και ευλόγησεν αυτούς ο Θεός, αυτούς λέγον: αυξάνεστε και πληθύνεστε και πληρώσατε την γην και κατακυριεύσατε αυτής. Γένεση, δημιουργία, πλάση. Λέξη που σημαίνει αρχή και ύπαρξη. Γένεση, λέξη που μας οδηγεί στην πρώτη στιγμή του κόσμου και του ανθρώπου. Ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο άκακο, ευθύ, ενάρετο, στορισμένο με όλες τις αρετές, βασιλιά των όσων βρίσκονται στη γη και συγχρόνως βασιλευόμενο άνωθεν, επίγειο και ουράνιο, πνεύμα και σάρκα, πρόσκαιρο και αθάνατο, ορατό και νοούμενο, ανάμεσα στο μεγαλείο και στην ταπεινότητα. Αφού ο άνθρωπος δημιουργήθηκε κατ' εικόνα Θεού, με λογική και πνεύμα και αναδείχθηκε αυτεξούσιος, εύλογα κατήχε την εξουσία πάνω σε κάθε τι από τα επίγεια. Με την παράβαση παραδόθηκε στη φθορά και έγινε παθητός και θνητός. Και έλαβε Κύριος ο Θεός των άνθρωπων, ονέπλασε και έθετο αυτόν εν το παραδείσο της τρυφής, εργάζεστε αυτόν και φυλάσσιν. Ο άνθρωπος τάχτηκε να φυλάσει τον παράδεισο, όμως αμάρτησε και διώχτηκε μακριά. Αμαρτία, αστοχία, από το αμαρτάνο, αστοχό. Η πρώτη συνάντηση των πρωτοπλάστων με το μηδέν. Ο άνθρωπος φοράει την ανυπαρξίαν, εφόσον η αμαρτία είναι το μειόν. Τραυματίζει την ενότητα ανθρώπου και Θεού και εξαφανίζει την αγάπη μεταξύ των ανθρώπων. Στη θέση της αγάπης και της χάρης, ο άνθρωπος βάζει το εγώ του, την εξουσία αντί της αγαπητικής προσφοράς. Η εξουσία είναι αλλίωση του ήθους του παραδείσου και δυναστεύει τους άλλους ανθρώπους. Ασκείται με σκληρότητα και επιβολή, ύβρις φυτεύει τύραννον, όπως λέει ο Σοφοκλής. Για χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι αλληλοσπαράσσονται, δημιουργώντας και καταστρέφοντας βασίλεια και αυτοκρατορίες, εξοντώνοντας τους αντιπάλους, υποδηλώνοντας τους αδυνάτους, λεηλατώντας τον κοινό πλούτο της φύσης, που είναι κτήμα όλων των ανθρώπων. Πατήρ πάντων πόλεμος. Ακόμη και οι αρχαίοι θεοί παλεύουν μεταξύ τους για την κυριαρχία. Έκφραση της αέναης διαπάλης, ο μύθος της τιτανομαχίας. Το ζευγάρι των δύο αδελφών, του Χρόνου και της Ρέας, νικάει και καταστρέφει τον ουρανό και την γαία, δημιουργώντας νέα θεϊκή δυναστεία. Την τάξη αυτή θα διαταράξει ο Δίας. Θα παλέψει με τον πατέρα του Κρόνο για 10 ολόκληρα χρόνια μέχρι να τον νικήσει και να θάψει τους Τιτάνες στα έγκατα της γης, εγκαινιάζοντας τη δυναστεία των Ολύμπιων θεών. Ο μόνος που αμφισβητεί την εξουσία τους, ο Προμηθέας, καρφώνεται στον Κάφκασο και ένα όρνιο τρώει κάθε μέρα τα σπλάχνα του. Ο Προμηθέας, σύμφωνα με τον Αισχύλο, πρέπει να πληρώσει για το αμάρτημά του και να μάθει να σκύβει το κεφάλι στην εξουσία του Δία και να αφήσει τα φιλάνθρωπα καμώματα. Και ο Σοφοκλής συμπληρώνει: «Ιόγενε ευρωτών, ως άρα ημάς ίσα και το μηδέν ζώσα σε ένα ρυθμό. Αλλημονώ σας γενιές των ανθρώπων, γιατί λογαριάζω πως η ζωή σας είναι ίση με το μηδέν». Μετά από αιώνες έρχεται ο Υιός του Θεού που καρτερούσε ο Προμηθέας. Πριν ακόμη γεννηθεί, διώκεται από τον βασιλιά Ηρώδη.
Αναγκάζεται να καταφύγει πρόσφυγα σε μια ξένη χώρα, την Αίγυπτο. Εγγενιάζει μια νέα εξουσία, διαφορετική, αλλιώτικη. Μια βασιλεία που δεν στηρίζεται στη δύναμη, αλλά στην αγάπη και την ελευθερία, που δεν αρπάζει, αλλά δίνει, που δεν σκλαβώνει, αλλά υπηρετεί. Όταν ο Χριστός αρχίζει να κηρύττει και να θεραπεύει τις αρρώστιες των ανθρώπων, οι ηγέτες του Ισραηλιτικού Συνεδρίου διατάζουν τους φρουρούς του ναού να το συλλάβουν. Αλλά αυτοί γυρίζουν άπρακτοι. Δεν έχει μιλήσει ποτέ άνθρωπος με τέτοιο τρόπο όπως αυτός, τους απαντάνε. Κανείς ως τώρα δεν είπε «Η βασιλεία η εμή ούκα εκ του κόσμου τούτου, εντός ημώνεστη». Εκείνοι που θεωρούνται ηγεμόνες των εθνών ασκούν απόλυτη εξουσία και οι άρχοντές τους τα καταδυναστεύουν. Μεταξύ σας όμως αυτό δεν θα ισχύει, αλλά εκείνος που θέλει να είναι μέγας θα είναι διάκονός σας και εκείνος που θέλει να είναι πρώτος θα είναι δούλος όλων. Γιατί ο Υιός του ανθρώπου δεν ήλθε για να διακονηθεί, αλλά για να διακονήσει και να δώσει τη ζωή του ως λύτρο για όλους. Ως βασιλιάς συλλαμβάνεται ο Χριστός και οδηγείται στον Πιλάτο, με την κατηγορία ότι είναι εχθρός του Καίσαρα. «Αντιλέγει το Καίσαρι», κραυγάζουν οι Ιουδαίοι. Ποινή του ο σταυρικός θάνατος. Θάνατος δεν θα υπάρχει πια. Ούτε πένθος, ούτε κραυγή, ούτε πόνος θα υπάρχουν πια. Γιατί τα παλιά πέρασαν, έγιναν. Εγώ είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Εγώ θα δώσω στον διψασμένο να πιει από την πηγή του νερού της ζωής δωρεάν. Αφού ο Χριστός αναστήθηκε, μπορούμε και εμείς να αναστηθούμε, κηρύσσει ο Απόστολος Παύλος. Στους αιώνες που ακολουθούν, εκατοντάδες χιλιάδες χριστιανοί διώκονται, σταυρώνονται, καίγονται, αποκεφαλίζονται, ξεσκίζονται από θηρία σε αρένες. Δημεύονται οι περιουσίες τους. Η κατηγορία εναντίον τους είναι ότι ανατρέπουν την κοινωνική και πολιτική κατάσταση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αφού δεν αναγνωρίζουν τον Αυτοκράτορα ως επίγειο Θεό. Μην τους φοβάστε λοιπόν. Αφού καταδίωξαν εμένα, θα καταδιώξουν και εσάς. Θα σας οδηγήσουν σε βασιλείς και ηγεμόνες για να μαρτυρήσετε για μένα μπροστά σε αυτούς και στα έθνη. Όποιος όμως υπομείνει ως το τέλος θα σωθεί. Μη φοβάστε αυτούς που σκοτώνουν το σώμα, γιατί δεν μπορούν να σκοτώσουν την ψυχή. Οι διωγμοί διαρκούν περισσότερο από 250 χρόνια. Σταματούν το 313 μετά Χριστόν, με το Μεγάλο Κωνσταντίνο που φέρνει τη Μεγάλη Αλλαγή. Στον καθένα δινόταν το δικαίωμα να ακολουθεί όποια θρησκεία ήθελε. Σταδιακά η αυτοκρατορία αποβάλλει τον ειδωλολατρικό μανδύα και ενδύεται τον χριστιανικό. Διαμορφώνεται ένα νέο πρότυπο διακυβέρνησης με ζητούμενο την συναλληλία, την παράλληλη δηλαδή λειτουργία της πολιτικής εξουσίας με την εκκλησιαστική διακονία.
Ο Άριος θεωρεί τον Πατέρα ανώτερο από τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Οι διάδοχοι του Μεγάλου Κωνσταντίνου, ακολουθώντας τον Άριο, βάζουν την εξουσία τους πάνω απ' όλα. Ωστόσο, οι πατέρες της Εκκλησίας αντιστέκονται και διακηρύσουν την ομοουσιότητα των προσώπων της Αγίας Τριάδας, που αποτελεί πρότυπο για τις σχέσεις των ανθρώπων, ισοτιμία, κοινωνικότητα, δημοκρατία, χωρίς εξουσιαστές και εξουσιαζόμενους. Ο Μέγας Αθανάσιος, ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόριος ο Θεολόγος αντιμετωπίζουν με θάρρος απειλές, διωγμούς, εξορίες. Οι πιστοί τους μιμούνται και μάχονται, συγχωρούν και αγαπούν. Αυτό το ήθος αποτελεί επανάσταση ενάντια στο κοσμικό πνεύμα της ιστορίας. Ο κόσμος το χλέβασε σαν ουτοπία. Οι μάρτυρες όμως το εγγενίασαν ως ιστορική πραγματικότητα. Το θύμα θριαμβεύει και αυτό είναι ο εξευτελισμός της εξουσίας. Τα κύματα είναι πολλά και η τρικυμία φοβερή. Όμως δεν φοβόμαστε μην καταποντιστούμε, γιατί στεκόμαστε πάνω στο βράχο. Ας είναι μανιασμένη η θάλασσα, δεν μπορεί να διαλύσει το βράχο. Ας υψώνονται ψηλά τα κύματα, δεν έχουν τη δύναμη να καταποντήσουν το πλοίο του Χριστού. Πες μου, τι φοβόμαστε, το θάνατο? Για μένα όμως η ζωή είναι ο Χριστός και το να πεθάνω είναι κέρδος. Δεν είσαι ανώτερος από κανέναν άλλο. Γράφει στον Αυτοκράτορα Μεγάλο Θεοδόσιο ο Αρχιεπίσκοπος Μεδιολάνων, του σημερινού Μιλάνου, Αμβρόσιος. Του αρνείται τη συμμετοχή στη Θεία Λειτουργία, γιατί έσφαξε δεκάδες χιλιάδες αθώους στη Θεσσαλονίκη. Απαιτεί να μετανοήσει και να ζητήσει συγχώρεση από το λαό του. Η πίστη του Αμβρόσιου και η σταθερή του στάση γίνεται στήριγμα των απλών ανθρώπων απέναντι στην αυταρχική διακυβέρνηση των αυτοκρατόρων. Και τότε συντελείται το θαύμα. Το 390 μετά Χριστόν, ανήμερα Χριστούγεννα, ο αυτοκράτορας προβαίνει σε μια πράξη ανήκουστη για τη ρωμαϊκή ιστορία. Αφήνει στην άκρη τη βασιλική πορφύρα και γονατιστός ζητάει συγγνώμη όχι από τον επίσκοπο, αλλά από τον λαό και τον Θεό. Πάτερ, ήμαρτον ενώπιον σου και ενώπιον του ουρανού. Τέλος του 4ου αιώνα, στην πόλη των Ρητόρων, την Αντιόχεια, την Αθήνα της Ανατολής, ένας ρήτορας θεολόγος σαγηνεύει τα πλήθη. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Χάρη στις δικές του φροντίδες, η εκκλησία της Αντιόχειας τρέφει 3.000 χήρες και ορφανά. Φροντίζει ξένους, ασθενείς και φυλακισμένους. Είναι στο πλευρό των γεωργών εναντίον των γεωκτημόνων. Αν δει κανείς πώς μεταχειρίζονται οι γεωκτήμονες τους εξαθλιωμένους και ταλέπορους γεωργούς, θα διαπιστώσει ότι είναι ομότεροι και από αυτούς ακόμα τους βαρβάρους. Ποιος θα μπορέσει να παριθμίσει τις απάτες και τις αδικίες που διαπράττουν όταν εκμεταλλεύονται τον υδρότα των γεωργών για να γεμίζουν αυτοί τις αποθήκες και τα πατητήρια τους, και στους γεωργούς δίνουν ένα εξευτελιστικό ποσό για πληρωμή. Το 387 ο λαός εξεγείρεται εναντίον της σκληρής αυτοκρατορικής καταπίεσης. Ο στρατός απειλεί να καταστρέψει την Αντιόχεια. Οι απεσταλμένοι του αυτοκράτορα ζητάνε ονόματα των επαναστατών, φυλακίζουν και αποκεφαλίζουν. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος στέκεται μπροστά στους δικαστές. Μαζί του ασκητές από τα γύρω ερημητήρια. Ζητά να τιμωρηθεί αυτός αντί για τους απλούς πολίτες
χριστιανούς ή ειδωλολάτρες που είχαν κατηγορηθεί για τις οχλοκρατικές ταραχές. Τελικά καταφέρνει να δοθεί από τον αυτοκράτορα αμνηστία. Στους περίφημους λόγους εις Αδριάντας αναδεικνύεται η ρητορική του δεινότητα που του χάρισε την προσωνυμία Χρυσόστομος. Όπου γαρ χρήματα, εκεί έχθρας υπόθεσης και μυρίων πολέμων. Κανείς δεν είναι πιο άμυαλος από τον δούλο των χρημάτων. Νομίζει ότι τα εξουσιάζει, ενώ εκείνα τον εξουσιάζουν. Ενώ στην πραγματικότητα έχει σκλαβώσει τον εαυτό του, νιώθει την ικανοποίηση του αφέντη. Το 398 ο Χρυσόστομος καλείται από τον αυτοκράτορα Αρκάδιο στην Κωνσταντινούπολη για να αναλάβει τον αρχιεπισκοπικό θρόνο. Εκλέγεται πανψηφί από τον κλήρο και τον λαό. Το όραμά του να χτίσει μια νέα πολιτεία, χωρίς πλούσιους και φτωχούς, με αδελφική κοινοκτημοσύνη, όμοια με την πρώτη εκκλησία των Ιεροσολύμων. Μόνο πιστέψτε στα λόγια μου και θα πραγματοποιήσουμε σταδιακά το κατόρθωμα αυτό. Αν ο Θεός μου δώσει ζωή, πιστεύω ότι σύντομα θα σας οδηγήσω σε έναν τέτοιο τρόπο κοινωνικής συμβίωσης. Ο λαός τον λατρεύει. Ο Χρυσόστομος δεν χαρίζεται στους ανάξιους κληρικούς, διαβρωμένους από την εξουσία και τον πλούτο. Δεκάδες καθερεί και ζητά νέων κλήρων. Χρυσοχοείο και αργυροκοπείο είναι η εκκλησία ή εργαστήριο αγιότητας. Κραυγάζει και διατάζει περικοπές. Ο ίδιος ζει ασκητικά. Τρέφει 7.000 φτωχούς. Βοηθάει στην ίδρυση νοσοκομείων και γυροκομείων. Έρχεται αντιμέτωπος με τα συμφέροντα της εξουσίας. Η αυτοκράτηρα ευδοξία τον μάχεται και επιθυμεί να τον εξοντώσει. Σύμμαχός της ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας Θεόφιλος, που έχει βάλει στόχο την καταδίκη του Ιωάννη. Ο Χρυσόστομος θα εξοριστεί. Ο λαός τον υπερασπίζεται και οι εχθροί του αναγκάζονται να τον επαναφέρουν. Ακολουθούν την τακτική των Αριανών, καταλαμβάνουν τους ναούς της Κωνσταντινούπολης, εμποδίζουν με βία τους πιστούς να εισέλθουν σε αυτούς. Το Πάσχα του 404, η μέρα της Ανάστασης, η αυτοκράτηρα Ευδοξία στέλνει στρατό να διώξει τους πιστούς που περιμένουν να βαπτιστούν στις εκκλησίες. Οι στρατιώτες ορμούν με βία στους ναούς, ανατρέπουν τα ιερά σκεύη, ακόμη και μέσα στο Άγιο Βήμα κακοποιούν κληρικούς, κτυπούν παιδιά και γυναίκες. Το αίμα αραίει μέσα στις κολυμβήθρες. Οι πιστοί και οι κατηχούμενοι καταφεύγουν εκτός πόλεως. Αδειάζουν οι ναοί της Κωνσταντινούπολης, εξαγριώνονται οι ισχυροί της, διώκουν και συλλαμβάνουν όσους βαπτίστηκαν από τον Χρυσόστομο. Ο Χρυσόστομος δεν έχει στρατό ή εξουσία. Έχει μόνο την πίστη του και την αφοσίωση του λαού. 2 φορές επιχειρούν να τον δολοφονήσουν, αλλά ο λαός τον προστατεύει. Ούτε η φτώχεια με τρομάζει, ούτε τον πλούτο επιθυμώ, ούτε τον θάνατο φοβούμαι, ούτε να ζήσω εύχομαι, παρά μόνο για την δική σας προκοπή. Γι' αυτό και σας παρακαλώ να παραμείνετε στεναροί στην αγάπη. Ο Ιωάννης συλλαμβάνεται και οδηγείται σε εξορία στο μακρινό Πόντο. Και πάλι ο λαός δεν τον αφήνει μόνο. Κατά δεκάδες και εκατοντάδες ηραίουν οι πιστοί στον τόπο της εξορίας για να τον ακούσουν. Το παλάτι δυσανασχετεί, διατάζει να οδηγηθεί πιο μακριά. Μετά από σκληρή οδηπορία και κακουχίες 3 μηνών, ο Ιωάννης αφήνει την τελευταία του πνοή στα κόμματα του Καυκάσου, στις 14 Σεπτεμβρίου του 407 μετά Χριστόν. Τα τελευταία του λόγια «Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν». Στην Κωνσταντινούπολη ξεσπούν ταραχές για μια ακόμη φορά και ο λαός αρνείται να δεχτεί τον διάδοχό του.
Για 20 και πλέον χρόνια οι Ορθόδοξοι της Οικουμένης γυρίζουν την πλάτη στους εκλεκτούς της αυλής. Το 438 τα λείψανα του Χρυσοστόμου μεταφέρονται στην Κωνσταντινούπολη και τοποθετούνται στο ναό της Αγίας Ειρήνης για να ειρηνεύσει η Εκκλησία. Πιστεύω εις ένα Θεό μου, Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα, προπάντων των αιώνων. Έβδομος αιώνας. Οι Πέρσες στην Ανατολή αποτελούν τη μεγαλύτερη απειλή. Αφανίζουν τους χριστιανούς στις παραμεθόριες περιοχές, επιτίθενται εναντίον των Βυζαντινών, καταστρέφουν πόλεις και εκκλησίες, ορμούν στα μοναστήρια και τα λαιλατούν. Το 611 κατακτούν την Αντιόχεια, το 614 τα Ιεροσόλυμα και την Αίγυπτο. Αρπάζουν το πολυτιμότερο κοιμήλιο της χριστιανοσύνης, τον Τίμιο Σταυρό. Ο αυτοκράτορας Ηράκλειος οργανώνει μεγάλη εκστρατεία εναντίον τους. Με πολλούς αγώνες τους νικά και ξαναφέρνει πίσω το Σταυρό, στείνοντάς τον πάλι στη θέση του στο ναό της Αναστάσεως. Η ειρήνη θα κρατήσει μόνο λίγα χρόνια. Το 634 ακολουθεί μια μεγαλύτερη λέλαπα. Οι Άραβες εξαπολύουν τη μεγάλη τους επίθεση που τους φέρνει στα πρόθυρα της Κωνσταντινούπολης. Η πλειονότητα των χριστιανών της Μέσης Ανατολής εξισλαμίζεται με τη βία και με σκληρή καταπίεση. Οι λίγοι Ορθόδοξοι που απομένουν χάνουν όλα τους τα δικαιώματα και είναι αναγκασμένοι να ζουν σαν σκλάβοι. Μέχρι σήμερα υφίστανται διακρίσεις και πολλές φορές γίνονται θύματα εθνικού και θρησκευτικού μίσους. 8ος αιώνας. Οι Ίσαυροι αυτοκράτορες μάχονται τις εικόνες. Ο Λέων Τρίτος το 730 με ένα του διάταγμα απαγορεύει την προσκύνηση των εικόνων. Διατάσσει την απομάκρυνσή τους από τους ναούς. Όποιος στο μέλλον τολμήσει να κατασκευάσει μια τέτοια εικόνα ή να της αποδώσει τιμές ή ακόμη να την κατέχει στα κρυφά, αν είναι επίσκοπος, ιερέας ή διάκονος, θα καθαιρεθεί, και αν είναι μοναχός ή λαϊκός, θα αναθεματιστεί. Επιπλέον θα τιμωρηθεί από την πολιτεία σαν εχθρός του Θεού και των δογμάτων. 100 χρόνια θα κρατήσει η εικονομαχία. Καταστρέφονται ανεκτήμητης αξίας τοιχογραφίες και ψηφιδωτά από τους κεντρικούς ναούς. Φορητές εικόνες καίγονται στις πλατείες. Βεβηλώνονται ιερά λείψανα. Η οργή των αυτοκρατόρων στρέφεται κυρίως εναντίον των μοναστηριών, με σκοπό τη δίμευση της περιουσίας τους. Ο Πατριάρχης Γερμανός που αντιδρά, καθαιρείται βία, εξορίζεται, ζει σε απομόνωση μέχρι το τέλος της ζωής του. Κληρικοί και μοναχοί διώκονται, τιμωρούνται παραδειγματικά. Άλλους μοναχούς τους καίνε ζωντανούς, άλλους τους πνίγουν στη θάλασσα. Τον Άγιο Στέφανο τον νεότερο τον ρίχνουν στην αρένα και ο εξαγριωμένος όχλος τον ξεσκίζει. Άρχοντες και στρατιωτικοί αλλά και απλοί πολίτες εκτελούνται δημόσια με φρικιαστικό τρόπο, γιατί αντιστέκονται στην εικονομαχία. Ξεσπούν μέχρι και επαναστάσεις στην Ιταλία και την Ελλάδα εναντίον των εικονομάχων που καταπνίγονται βία. Οι Ορθόδοξοι ζουν κάτω από τον φόβο και το διωγμό για άλλη μια φορά. Μόνο όσοι καταφεύγουν εκτός αυτοκρατορίας σώζονται, όπως ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο μεγάλος υποστηρικτής των εικόνων που ζει στην αραβοκρατούμενη Δαμασκό. «Ου βασιλέων εστί νομοθετήν τη εκκλησία», γράφει στους αυτοκράτορες. Και ο μοναχός Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης γράφει επιστολή στον Πάπα Πασχάλη. Ο Πατριάρχης είναι φυλακισμένος. Οι Μητροπολίτες και οι Επίσκοποι έχουν εκπατριστεί
οι μοναχοί και οι θρησκευόμενοι περιορισμένοι υπό την απειλή των βασανιστήριων και του θανάτου. Οι βωμοί και οι εκκλησίες έχουν λεηλατηθεί και έχει κυλήσει πολύ αίμα. Η ηρεμία επανέρχεται το έτος 843. Η αυτοκράτηρα Θεοδώρα, μετά το θάνατο του οικονομάχου συζύγου της Θεόφιλου, δίνει λύση στο ζήτημα και αναστηλώνει τις εικόνες. Η πράξη αυτή έχει μείνει στη μνήμη της Εκκλησίας ως ο θρίαμβος της Ορθοδοξίας εναντίον της εξουσίας και των αιρέσεων και τιμάται κάθε πρώτη Κυριακή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής με πανηγυρικό τρόπο από όλη την Εκκλησία. Οι προφήτε ως είδων, οι Απόστολοι ως εδίδαξαν, η Εκκλησία ως παρέλαβεν, οι διδάσκαλοι ως εδογμάτισαν, οι οικουμένοι ως συμπεφρόνικεν, η χάρις ως έλαμψεν, η αλήθεια ως αποδέδεικτε. Ούτω φρονούμεν, ούτω λαλούμεν, ούτω κηρύσσομεν. Αυτή η πίστη των Αποστόλων, αυτή η πίστη των πατέρων, αυτή η πίστη των Ορθοδόξων, αυτή η πίστη την οικουμένην εστήριξεν. Ρώμη. Η εξουσία παίρνει άλλη μορφή. Οι πάπες στη θέση των Ρωμαίων αυτοκρατόρων, πνευματικοί και κοσμικοί άρχοντες. Με βάση ένα πλαστό έγγραφο, την Κωνσταντίνια Δωρεά, οι Ρωμαίοι ποντίφικες κυριαρχούν. Ονομάζονται διάδοχοι του Αποστόλου Πέτρου, αντιπρόσωποι του Χριστού στη γη. Το πρωτείο τους ενισχύει τις κοσμικές τους επιδιώξεις. Ακόμη και οι ηγεμόνες υποτάσσονται σε αυτούς. Χειμώνας του 1077. Ο γονιπετής μπροστά στο κάστρο της Κανόσα, ρακένδυτος και ανυπόδητος, ρίχνοντας τάχτη πάνω του και βρέχοντας με δάκρυα το χώμα, στέκεται ο Γερμανός αυτοκράτορας Ερίκος ο Τέταρτος. Εκλιπαρώντας τη συγνώμη του Πάπα για να γλιτώσει το ανάθεμα που θα του στερούσε τον θρόνο. Το αμάρτημά του είναι ότι προσπάθησε να απαλλαγεί από την παπική εξουσία. Ο Πάπας Γρηγόριος ο Έβδομος παρέχει συγχώρηση στον εξευτελισμένο αυτοκράτορα. Με διάγγελμά του υπενθυμίζει σε όλους ότι αυτός διατάζει τον κόσμο στο όνομα του Χριστού. Ο Πάπας είναι ο απόλυτος κύριος της παγκόσμιας εκκλησίας. Είναι ο κύριος του κόσμου. Η τιάρα του φέρει τα αυτοκρατορικά διάσημα. Οι πρίγκιπες οφείλουν να του φιλούν τα πόδια. Έχει το δικαίωμα να καθερεί τους αυτοκράτορες. Τα κοσμικά αξιώματα πηγάζουν από το δικό του αξίωμα, όπως η σελήνη δέχεται το φως της από τον ήλιο. Η προσπάθεια του Πάπα για επικράτηση δεν περιορίζεται μόνο στη Δύση. Απαιτεί και από την Ανατολή την αναγνώρισή του ως ανώτατου αρχηγού της Εκκλησίας. Ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Φώτιος αναγνωρίζει πρωτείο τιμή στον επίσκοπο της Παλαιάς Ρώμης, αλλά όχι πρωτείο εξουσίας. Η ρήξη είναι αναπόφευκτη. Τον Ιούλιο του 1054, καθώς τελείται Θεία Λειτουργία, ο παπικός καρδινάλιος Ουμβέρτος εισέρχεται στην κατάμεστη Αγία Σοφία στην Κωνσταντινούπολη. Αφήνει στην Αγία Τράπεζα έναν λίβελο αφορισμού εναντίον των πιστών της Ανατολικής Εκκλησίας και αποχωρεί. Το σχίσμα γίνεται πια οριστικό. Επισφραγίζεται και τυπικά η απομάκρυνση Δύσης και Ανατολής. Φιλιόκβε, η βάση του σχίσματος. Το Άγιο Πνεύμα
εκπορεύεται και από τον ιό? Μα τότε αλλοιώνεται το ομοούσιο των προσώπων, που αντανακλά ισότητα στις σχέσεις των ανθρώπων και δημοκρατικότητα στις αποφάσεις της Εκκλησίας. Οι παπικοί θεολόγοι φτάνουν στο σημείο να διακηρύξουν ότι ο Πάπας είναι αλάθητος. Ο Ποντίφικας της Ρώμης, σε ό,τι αφορά την πίστη και τα ηθικά ζητήματα, μπορεί να καταργήσει και αποφάσεις των προκατόχων του και να επιβάλλει ακόμη και αντίθετους ισχυρισμούς. Δέκατος τρίτος αιώνας. Ιερά Εξέταση. Κάθε προσπάθεια για πρόοδο αντιμετωπίζεται σκληρά σαν αίρεση από τη Ρωμαϊκή Εκκλησία. 600 χρόνια οι ιεροεξεταστές έχουν δικαίωμα ζωής και θανάτου. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι φυλακίζονται, βασανίζονται και θανατώνονται σε ολόκληρη τη Δυτική Ευρώπη. Ορθόδοξοι της Ιταλίας και της Σικελίας, καθαροί και βάλδιοι της Γαλλίας, αλλά και Εβραίοι και Μουσουλμάνοι της Ισπανίας, όπως και χιλιάδες άλλοι, από επιστήμονες ως απλοί χωρικοί, μάγοι για τις αρχές, κατηγορούνται και καταδικάζονται ως όργανα του σατανά, για να διαφυλαχτεί το κύρος και η αγιότητα της Ρωμαϊκής Εκκλησίας. Κυρίως όμως για να προστατευτεί το κύρος και η εξουσία του Πάπα. 1428 μετά Χριστόν. Σ' ολόκληρη τη Δυτική Ευρώπη η γνώση και η επιστήμη διώκονται από το Βατικανό. 40 χρόνια μετά το θάνατό του, ο Άγγλος θεολόγος Ιωάννης Βίκλιφ κατηγορείται ως αιρετικός και γίνεται θύμα μιας αποτρόπαιης πράξης. Τα οστά του καίγονται κατά διαταγή του Πάπα Μαρτίνου. Οι στάχτες τους πετιούνται στον ποταμό. Είναι η τιμωρία του μετά θάνατον, επειδή αντιτάχθηκε στα συγχωροχάρτια. Αρνήθηκε ότι ο Πάπας έχει εξουσία να παρέχει τη χάρη του Χριστού σε όσους μπορούν να την αγοράσουν. Ο μαθητής του, Ιωάννης Χους, πρίτανης στο Πανεπιστήμιο της Πράγας, είχε καταδικαστεί το 1414 από παπική σύνοδο και κάηκε στην Κωνσταντία της Ελβετίας. Το έτος 1498 στη Φλωρεντία, ο κοινωνικός μεταρρυθμιστής Ιερώνυμος Σαβωναρόλα οδηγείται μαζί με τους μαθητές του στην πυρά. Ο φιλόσοφος Τζορντάνο Μπρούνο έχει την ίδια τύχη στη Ρώμη το 1600. Όπως γράφει ο Χρήστος Γιανναράς, η αλωτρίωση της εκκλησιαστικής καθολικότητας από τον Ρώμαιο καθολικισμό έφερε για πρώτη φορά στην ιστορία τον εφιάλτη του ολοκληρωτισμού. Ιούλιος του 1099. Η Δύση εκστρατεύει εναντίον της Ανατολής. Πρώτη σταυροφορία. Οι στρατιώτες με το σταυρό στον μανδύα τους, με πρόφαση την απελευθέρωση των Αγίων Τόπων, κατακτούν την Ιερουσαλήμ. Μια ανελαίητη σφαγή ξεκινάει. Αδιακρίτως θανατώνονται οι Μουσουλμάνοι, οι Εβραίοι, αλλά και οι Ορθόδοξοι της πόλης. Είναι σχισματικοί για τους παπικούς και πρέπει με το αίμα τους να ξεπλύνουν την απιστία τους. Οι σταυροφόροι κυριεύουν την Παλαιστίνη και την Εγγύς Ανατολή. Ιδρύουν δικά τους βασίλεια. Εφαρμόζουν το φεουδαρχικό σύστημα της Δύσης και υποτάσσουν τις εκκλησίες στον Πάπα. Οι Ορθόδοξοι διώκονται για άλλη μια φορά και αναγκάζονται να καταφύγουν στα αραβικά κράτη. Σφιγμένα από τον πόνο τα χείλη μου. Πρώτα απ' όλα το πέρασμα των Φράγκων μας έχει τόσο πολύ χτυπήσει όλους μας, ώστε έχουμε χάσει τη συνείδηση του εαυτού μας. Ήπιαμε αρκετά το πικρό ποτήρι της εισβολής. Τώρα πλέον υποφέρουμε πιο εύκολα τις ατυχίες μας, επειδή έχουμε αποκτήσει πικρή πείρα από τη σκληρότητα των Φράγκων.
Οι σταυροφόροι, φτάνοντας στην Ανατολή, βρίσκονται μπροστά σε πολιτισμούς οι οποίοι είναι πολύ μεγαλύτεροι από τους δικούς τους. Όλα τα αραβικά κείμενα που αναφέρουν τα πράγματα της εποχής μιλούν ακριβώς για την στρατιωτική εμβέλεια των σταυροφόρων, αλλά για την αμαθειά τους, για τη βαρβαρότητά τους κτλ. Και αυτή τη στιγμή ένα από τα σπουδαιότερα, αν θέλετε, βιβλία τα ιστορικά που κυκλοφορούν στη Γαλλία, είναι του Ορέλ, τέλος πάντων δεν έχει σημασία, λένε, έχει ως τίτλο «Οι χριστιανοί εναντίον των σταυροφόρων». Γιατί ακριβώς οι σταυροφορίες ήταν ένα κίνημα το οποίο οι πάπες έχουν δημιουργήσει, δεν είναι πολιτικό κίνημα, είναι κίνημα στρατιωτικό και δείχνει ακριβώς ότι η παποσύνη είχε τη δυνατότητα να κινητοποιήσει ολόκληρη τη Δύση. Ενώ η Ανατολή έχει έναν αυτοκράτορα και είναι ένα ενιαίο κράτος, η Δύση δεν έχει μία πολιτική αρχή, ο καθένας είναι οι ρηγάδες, βασιλιάδες, κόμιτες κτλ. Αλλά έχει μία θρησκευτική αρχή, δηλαδή την παποσύνη. Και αυτή η θρησκευτική αρχή είναι η οποία κάνει πόλεμο. Πράγμα το οποίο ήταν αδύνατο για την Ανατολή, γιατί η Ορθοδοξία δεν επιτρέπει ακριβώς σε ιερωμένους να φέρουν όπλα. Και όταν κάποτε ένας από τους ιερωμένους του Ικονίου προσπάθησε να ξεσηκώσει τον κόσμο εναντίον των Αράβων, των Μουσουλμάνων, οι οποίοι μπαίναν στην περιοχή ως εισβολής, η Εκκλησία τον έδιωξε από τις τάξεις της και μάλιστα τον αφόρησε. Η διαφορά αυτή είναι τεράστια και πρέπει να θυμόμαστε πάντοτε ότι οι πολιτισμοί, οι δύο που ήρθαν σε σύγκρουση εκείνη την εποχή, δηλαδή Βυζαντινός και Αραβικός από τη μία μεριά, γιατί και οι Άραβες και οι Βυζαντινοί, δηλαδή οι Μουσουλμάνοι και οι Βυζαντινοί, οι Ορθόδοξοι υπέφεραν από τους Καθολικούς, και οι δύο οι πολιτισμοί αυτοί είναι ανώτεροι από τον δυτικό πολιτισμό. «1204. Τέταρτη Σταυροφορία. Το τραγικό αποκορύφωμα της σύγκρουσης Δύσης και Ανατολής. Οι σταυροφόροι με τις ευλογίες του Πάπα Ινοκέντιου του Τρίτου κατακτούν για πρώτη φορά στην ιστορία την Κωνσταντινούπολη. Η καταστροφή που υφίσταται η βασιλεύουσα δεν έχει όμοιό της. Το 1/3 της πόλης παραδίνεται στη φωτιά. Καίγονται τόσα σπουδαία κτίρια όσα είχαν κατά τον Βιλεαρδουίνο οι 3 μεγαλύτερες πόλεις της Γαλλίας μαζί. Η αρπαγή και η λαιλασία κρατάει μέρες. Έργα τέχνης ανεκτήμητης αξίας ρίχνονται στην πυρά. Τα μαρμάρινα αγάλματα θρηματίζονται. Τα μπρούτζινα λιώνονται. Οι Άγιες Τράπεζες των εκκλησιών καταστρέφονται. Στην Αγία Σοφία οι σταυροφόροι μπαίνουν μέσα με μουλάρια για να κουβαλήσουν τους θησαυρούς που αρπάζουν. Όταν τα ζώα λυγίζουν από το βάρος των λαφύρων, τα κεντούν με λόγχες για να προχωρήσουν. Μια γαλίδα πόρνη χλευάζοντας χορεύει πάνω στον πατριαρχικό θρόνο. Ούτε οι τάφοι των αυτοκρατόρων σώζονται από την ατίμωση. Ο απλός λαός υφίσταται τα πάνδυνα. Οι σκοτωμένοι κοίτονται κατά χιλιάδες άταφοι. Όσοι σώθηκαν σέρνονται στα σκλαβοπάζαρα. Για μέρες κρατάνε οι βιασμοί των γυναικών που σταματούν μόνο με την απειλή αφορισμού. Οι πάντες ήταν βυθισμένοι στον πόνο. Στα στενά θρήνη και κλάματα. Στα τρίστρατα οδυρμοί. Στους ναούς ολοφυρμοί. Φωνές των ανδρών, κραυγές των γυναικών, απαγωγές, υποδηλώσεις, τραυματισμοί και βιασμοί σωμάτων. Το ίδιο και στις πλατείες, και δεν υπήρχε μέρος για να βρει κανείς άσυλο. Χριστέ μου, τι θλίψη και φόβος υπήρχε τότε στους ανθρώπους. Η απόρθητη πόλη που τόσο ζήλευαν οι Βενετοί είναι δική τους. Καράβια μεταφέρουν τον αρπαγμένο πλούτο της και στείνεται ένα μεγαλόπρεπο παζάρι με τους θησαυρούς της. Τα μπρούτζινα άλογα του υποδρόμου
η Αγία Τράπεζα του Ναού των Αποστόλων και τόσοι άλλοι θησαυροί παρμένοι από την Κωνσταντινούπολη βρίσκονται μέχρι σήμερα στη Βενετία, μνημεία αρπαγής και λαιλασίας. Ποτέ στην Ευρώπη δεν είχε πραγματοποιηθεί μια τόσο συστηματική και ανελαίητη λαιλασία. Ποτέ ο στρατός ενός χριστιανικού κράτους δεν είχε λαιλατήσει μια πόλη με τόσο βάρβαρο τρόπο όσο εκείνος με τον οποίο λαιλάτισαν την Κωνσταντινούπολη εκείνοι οι στρατιώτες του Χριστού που είχαν ορκιστεί να παραμείνουν αγνοί, είχαν υποσχεθεί ενώπιον του Θεού να μην χύσουν χριστιανικό αίμα και έφεραν πάνω τους το έμβλημα του πρίγκιπα της ειρήνης. Οι σταυροφόροι μοιράζονται μεταξύ τους τα εδάφη της αυτοκρατορίας σύμφωνα με το φεουδαρχικό σύστημα. Όπου επικρατούν επιβάλλουν το παπικό δόγμα. Για μια ακόμη φορά οι Ορθόδοξοι διώκονται από αλλόδοξους χριστιανούς. Όσοι μπορούν καταφεύγουν στις ελεύθερες περιοχές της αυτοκρατορίας, την Νίκαια, τη Τραπεζούντα και την Ήπειρο και αντιστέκονται. Το 1259 ο Μιχαήλ Παλαιολόγος νικά τους Φράγκους και απελευθερώνει το Μιστρά. Τον καθιστά κέντρο της αντίστασης για την απελευθέρωση όλης της Πελοποννήσου. Μια νέα περίοδος πνευματικής αναγέννησης των Ρωμιών ξεκινάει. Η μόνη ελπίδα κατά κάποιο τρόπο που εμφανίζεται, εκτός από τη Θεσσαλονίκη που μένει ελεύθερη, είναι ο Μιστράς. Γιατί όταν ο Μιχαήλ Παλαιολόγος κατάφερε να πολεμήσει τους Φράγκους στην Πελαγωνία, τέλος πάντων, εκεί απελευθέρωσε το Γεράκι και τον Μιστρά και έκανε ένα ιδιαίτερο, αν θέλετε, σχήμα πολιτικό, το οποίο ήταν το δεσποτάτο του Μιστρά. Δεν είναι δεσποτάτο, αλλά το λέμε τώρα δεσποτάτο του Μιστρά. Ήταν ένα τμήμα ελεύθερο μέσα στο Βυζαντινό κράτος, αλλά δεν υπήρχε συνέχεια γεωγραφική. Γι' αυτό ακριβώς είχε κάποια ανεξαρτησία. Και στο Μιστρά πρώτα οι κατακουζίνοι και μετά οι παλαιολόγοι είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν όλη την πνευματική, αν θέλετε, ανάπτυξη και την καλλιτεχνική ανάπτυξη του Μιστρά, τόσο που αυτή τη στιγμή όχι μόνο τα ανάκτορα του Μιστρά είναι τα μόνα τα οποία διασώζουμε στην Ελλάδα ως ανάκτορα βυζαντινά, αλλά έχει και τις περίφημες εκκλησίες, την Περίβλη, τον Άγιο Δημήτριο και τα λοιπά, τη Μητρόπολη, πράγματα δηλαδή που όταν πας στο Μιστρά και τα βλέπεις έχεις την εντύπωση ότι βρίσκεσαι σε άλλον άθο, αλλά σε ένα Άγιο Όρος το οποίο είναι ανοιχτό στις γυναίκες. 1261. Απελευθερώνεται η Κωνσταντινούπολη. Η προσπάθεια των Δυτικών για κυριαρχία δεν πάβει. Εργαλείο τους δεν είναι πλέον η βία, αλλά η υπόσχεση για παροχή βοήθειας εναντίον των Τούρκων, που είναι η εξανατολής απειλή. Από το 1274 μέχρι το 1439 οι Πάπες υπόσχονται στρατό και χρήματα αν η Ανατολή τους προσκυνήσει. Δεν απαιτούν δογματική συμμόρφωση. Όσοι υποτάσσονται στον Πάπα διατηρούν το ορθόδοξο σχήμα, το ορθόδοξο λειτουργικό τυπικό, αρκεί να δέχονται το παπικό πρωτείο. Αυτή η μέθοδος έμεινε γνωστή ως ουνία. Η βοήθεια όμως από τη Δύση δεν φτάνει ποτέ και η αυτοκρατορία παραμένει λαβωμένη θανάσιμα, αβοήθητη μπροστά στην τουρκική προέλαση. Το 1453 η πόλης Εάλο. Είστε το άλας της γης. Είστε το φως του κόσμου. Μια πόλη κτισμένη ψηλά στο βουνό δεν μπορεί να κρυφτεί. Στον κόσμο θα έχετε θλίψεις, αλλά μη χάνετε το θάρρος σας. Εγώ έχω νικήσει τον κόσμο.